Και η νεωρά προσευχή δεν είναι γιόγκα να κάνει κανείς τεχνικές μεθόδους για να βρει μια ισορροπία ψυχοσωματική. Είναι μια εξήτηση, διάπειρος εξήτηση του Θείου Ελέους. Γι' αυτό στηρίζεται στα δάκρυα, στο πένθος, στη μετάνοια, στην προσευχή, στο έλεος του Θεού. Και πάνω απ' όλα στη χάρη του Θεού. Γι' αυτό ο γέροντας Ιωσήφ έλεγε ότι ό,τι και αν κάνεις, ό,τι και αν πεις, αν ο Θεός δεν σε λύσει, δεν κάνεις τίποτα. Δεν εξαρτάται από σένα, λέει, η χάρις. Γι' αυτό λέγεται και χάρις, λέει, ότι δίδεται δωρεάν από τον Χριστό. It was about 1935, after 14 years of the monastic life, and at the age of 38, Elder Joseph had acquired experience of the ascetic life and the grace of the Holy Spirit. Various men began to come to him, wanting to become his disciples, some of whom were educated monks, others not. They were not able, however, to imitate him and pressed him to change his rule, but he simply couldn't abandon his struggles and the strict program of prayer. He felt that the presence of grace and of God himself were withdrawing. They left for the summit of Athos, vexed with people. When they entered the chapel of the Transfiguration to venerate the icons, the whole of the chapel was fragrant with the smell of 3 red apples in front of the icon of Our Lady. This was at a season when it would have been impossible for anybody to have left them there. They had been preceded by the love of God, which brought them solace in their struggles. They returned to St. Basil's, but the problem remained. While he was praying with tears and pain, Christ appeared, nailed upon the cross, in the midst of light. He turned his head toward Joseph and said, "Look at me, how much I suffered for your love. What have you suffered?" But not everyone who encountered his teaching found it impossible to follow the path of hesychism. Among those who did was Papa Ephrem of Catanakia, who after 1935 at the Skeet of St. Basil was initiated by Elder Joseph into the mysteries of divine grace. Που ανέβαινα εγώ 4 φορές την ώρα πάνω στον Αγιο Βασίλη. Τρίτη, Πέμπτη, Σαββάτο, Κυριακή ανέβαινα. 40 χρόνια ήμεθα μαζί παρέα. Δεν κατοικούσαμε μαζί. Κύριος έμενα στα Κατουνάκια, αλλά ήμεθα τόσο ενωμένοι και αγαπημένοι. Δεν είχε 15 χρόνια, περίπου 18 χρόνια δεν είχε στο Άγιον Όρος που ήταν νέος. Και απέκτησε διόραση, προόραση, προφητεία. Και ήταν ο Θανάης εκεί, θηρορός. Λέω, θέλω να δω το γέροντα. Καλά. Πηγαίνει μέσα στο δωμάτιο γέροντα, ήρθε ο παπάς και θέλει να σε δει. Ας έρθει. Πήγα μέσα, κάθισα. Τι έχεις? Λέω, άφησε με να συνέρθω και θα σου πω, του λέω. Θα σου πω. Ναι. Κάθισα. Λέω, γέροντα, εκεί που προσευχόμενα, είδα μακριά 10 μέτρα και ερχόντουσαν 3 άνθρωποι ερχόντουσαν. Και μόλις ήρθαν, εγώ δεν κουνιάμαι καθόλου, λέω. Και μόλις ήρθαν, ήρθα μπροστά μου και άνοιξε το γέροντα και φίλησα τον Μεσαίο, λέω. Χαρά ο γέροντας, τώρα θα δεις τι θα πει Χάρης, λέει. Τώρα θα δεις τι θα πει Αργόχερο. Τώρα και πέρα, λέει. Έλα, πατερασένια, τρέξτε. Αυτά θυμάμαι και παρηγορούμε. Τα πήρα από το γέροντα.
Τα ομολογεί ο ίδιος. Την χάρη αυτή του την έδωσε ο γέροντας. Ο Παπαεφραίμ Κατουνακιώτης, ο οποίος πραγματικά αντέγραψε τον γέροντα Ιωσήφ τον Ησυχαστή, και μπορώ να πω είναι ένας από αυτούς που εμιμήθηκε και στον τρόπο του βίου του παππού, διότι έζησε στην ουσία και αυτός στα Κατουνάκια ως ένας ησυχαστής. Και ήρθε ο γέροντας και είπε στο γέροντα του Παπανιφώτη, ο Εφραίμ λέει, κάνει υπακοή. Κάνει υπακοή. Δόξα σου, άκουσα και ένα λόγο πνευματικό και είπα να πέσουν να του προσκυνήσω τα ποδάρια. Αλλά δεν κουνήθηκε, έτσι μου ήρθα πάνω και λέει, αμάν, να ακούσει λίγο ένα λόγο πνευματικό. Η νηπτική ζωή με την ευχαριστιακή ζωή πάντοτε είναι ενωμένες και συμβαδίζουν. Γι' αυτό και επειδή έτυχε να γνωρίζει τον γέρον Νικηφόρο που ήταν ο τυπικός γέροντας του Παπαεφραίμ, και ο Παπαεφραίμ βέβαια ήταν αληθινά υποτακτικός του, αλλά όμως ήταν τυπικά σε άλλο γέροντα. His reputation as a great ascetic had spread, and so a lot of monks went to seek his advice, which meant he lost his stillness and freedom from cares. This was the reason he decided, for the second time, to move from where they were. They went down to the narrowest caves in Little St. Anne's Skeet, where it was almost impossible for anybody else to live with them. In January, they loaded their few belongings and books onto their backs and moved to 2 caves there. Elder Joseph had already spent 9 years at Little St. Anne's when a young man, who was later to become Elder Joseph of Vatopedi, joined their brotherhood in August of 1947. A short time later, there was a new addition in the shape of Yanakis from Volos, later to be Haramon Ephraim. Then, in 1950, Elder Arsenios' nephew, Papa Harambos, arrived. The young monks who came to him were taught both together and individually about their monastic life. Θυμάμαι τον γέροντα μας που δίδασκε καμιά φορά. Σας λέω και σας υπόσχομαι, εάν σε 3 μήνες το υπέρτατον όριο επιμένει ο μοναχός στην ευχή και δεν υποχωρεί, αυτός θα κατακτήσει την ευχή ως δικαίωμά του, ως χτήμα του. Στον Παπαεφραίμ του έφερε σε 1 μήνα μόνο. Τον αδερφό μας που κοιμήθηκε. Τον άκουα λοιπόν όλη τη νύχτα και έκλαιγε. Και πήγα στο γέροντα, γέροντα λέει, εσύ όλη τη νύχτα τον άκουα και έκλαιγε λέω. Από τότε τον πήρα και εγώ σε ευλάβεια περισσότερο. Ένα από τα μεγάλα χαρίσματα των πατέρων μας και γενικά ας πούμε της κλίμακας των χαρισμάτων είναι το χάρισμα της πνευματικής πατρότητας, το οποίο δίδεται σε ανθρώπους μεγάλης πνευματικής καταστάσεως κατά το λόγο του Χριστού που είπε στον Απόστολο Πέτρο και εσύ ποτέ επιστρέψας στήριξαν τους αδερφούς σου. Και είναι αποστολικό χάρισμα, διότι οι Άγιοι Απόστολοι ήταν πατέρες. Που λέει ο Παύλος, οι γαρμηρίους παιδαγωγούς έχετε, αλλού πολλούς πατέρας. Διαγράφει το Ευαγγελίο, εγώ είμαστε γέννησα. The elder was a real ascetic. He'd go into his cell at sunset and wouldn't emerge sometimes until past midnight. In one of the caves, in the little chapel of St. John the Forerunner, they celebrated the liturgy 3 to 4 times a week. These liturgies were so blessed, so full of grace. Papa Ephraim of Katanakia served a liturgy there. The chapel gives off a fragrance to this day. There were also rare occasions when he wanted to visit the monasteries on the Holy Mountain to venerate the relics. He prayerfully attended the services and divine liturgies.
since his way of life was unique, it was once decided that he should be turned out of the caves. He had no consolation other than Our Lady. She herself had told him to set his hope on her. Όχι μόνο αγαπούσε την Παναγία, αλλά ελάτρευε την Παναγία. Γι' αυτό και πάντοτε την έλεγε η μανούλα μου, η μανούλα μου. Γι' αυτό και προσέφευγε πολύ στην Παναγία, πάρα πολύ την παρακαλούσε. Είχε έναν τέτοιον έρωτα στην Παναγία που πολλές φορές τον επαρηγόρησε πολύ η Παναγία και μάλιστα σε μια στιγμή της ζωής του που είχε πολύ μεγάλο πειρασμό από τον διάβολο, τότε ήρθε να του εφανερώθη η Παναγία, ζωντάνεψε και του είπε «Δεν σου είπα να έχεις την ελπίδα μου σε μένα» και τότε άλλαξαν όλα μέσα του και ήρθε πάρε ένας θείος έρωτας, μια θεία ειρήνη, μια θεία αγάπη που πραγματικά η καρδιά του χωρούσε όλη την οικουμένη. One time, he was tired and sat in his prayer stall. But he felt the presence of Our Lady. Suddenly, her icon shone with a blinding light. She was so beautiful and so brilliant that he couldn't look upon her. He was absolutely astonished and filled with so much love for God. Ξέρετε πόσες κόμματα και ειρωνίες υπέφερε. Δεν έβρισκαν τίποτε στη ζωή του να τον κατηγορήσουν. Do you know what it is to bother no one and yet be bothered? To not steal and yet to be stolen from? To bless and be cursed? To show mercy and to be reviled? Για την ακρίβεια της εσωστρεφίας και της φιλοπονίας οι έχοντες τι να κάνουν. Σκέφτηκαν να τον κατηγορήσουν γιατί δεν κοινωνούσαν να πάει στις τράπεζες και το βρήκαν αντία και τον κατηγορούσαν ως πλανεμένο. For them to come and chastise you for no reason, to call you deluded all your life. Και έλεγαν στους όλους προσέχετε, αυτός είναι τρελός, πλανεμένος, δεν έχει καμιά σχέση μαζί με την παράδοση μας. Τα άκουε ο γέροντας και όμως προσευχόταν συνέχεια για αυτούς. To find out the truth is not what they say. Elder Joseph foresaw the future of his disciples in the garden of Our Lady, which in his own time was going through a barren period. He joyfully declared, "Now, this late in the day, God has brought us these young monks. The whole of Athos will lean on them." Ήρθε ένας από τον πύργο, εδώ από την Ουρανοπολή, ένας γνωστός του γέροντα. Και έπαθα εμείς καθόμεθα εκεί κινδυνών, ντροπαλά. Εγώ και ο Εφραίμ, ο Χαρναμπός, δεν είχε έρθει ακόμα. Λέει γέρο εσύ αυτά και τα καλογεράκια δικά του. Του λέει ναι Γιάννη δικά μου είναι. Με διάσε ο γέροντας. Του λέει τα βλέπεις αυτά τα καλογεράκια, θα γεμίσουν το Άγιον Όρος. His disciples, who were later to become the elders Joseph, Ephraim, and Haralabos, made an enormous contribution to the increase in the numbers of monks on Athos. Initially, the holy monastery of Philotheo was rehabilitated under the guidance of Abbot Ephraim. Thereafter, in 1979, the Brotherhood of Elder Haralabos rejuvenated the holy monastery of Dionysiou, and at the end of the same decade, the holy and great monastery of Vatopedi was settled by the Brotherhood of Elder Joseph. Δεν ήρθαμε εδώ εξ επιλογής δικής μας και προτιμήσεως. Εδώ στην πραγματικότητα ήρθαμε δια του τάδε λέγει Κύριος. Επομένως η ευθύνη μας είναι απέραντες εάν δεν πειθαρχήσουμε σε αυτή την υποταγή. Ο ίδιος γέννησε τέκνα δυνατά, τα οποία παρέδωκε στην διακονία του Αγίου Όρους,
ανέλαβαν μοναστήρια του Αγίου Όρους, εξομολόγησαν χιλιάδες και αναρρύθμιτες χιλιάδες ανθρώπων, δίδαξαν την Εκκλησία του Θεού με πάσα λεπτομέρεια την πνευματική ζωή, στηριγμένη και εμπνεόμενη από το παράδειγμα και από τη διδασκαλία του Σιού Γέροντος Ιωσήφ. 6 monasteries, 1 cenobitic skeet, and many cells on the holy mountain. 18 monasteries in the rest of Greece, 6 in Cyprus, 16 in America, 2 in Canada, and 1 in Italy have Elder Joseph the Hesychist as their spiritual father. This charismatic elder marked the beginning of a revival of monasticism, which has continued to this day. Ο γέροντας Ιωσήφ ο Ησυχαστής είδε ότι οι υποτακτικοί του δεν μπορούσαν πλέον να τον αποκριθούν. Αυξήθηκαν κιόλας στη συνοδεία, πήγε και ο Παπαχαράλαμπος, έγιναν μια συνοδεία κανονική, ήταν 6 άτομα που ήθελαν προμήθειες, ήθελαν πράγματα, ότι όσο σχετικά κι αν ζούσαν, χρειάζονταν να έχουν κάποιες προμήθειες. Αυτό σημαίνει ότι κάθε μέρα ανεμοκατέβαιναν Αγιάννα, Μικρά Αγιάννα και Αρσενά της Αγίας Άννης. Όταν είδε ότι άρχισαν και οι μοπτήσεις ο γέροντας Ιωσήφ, τότε είπε ότι τέλος. Προσευχήθηκε, έλαβε πληροφορία και έφυγε για τη Νέα Σκήτη. It was September 1953 when they set off with their few belongings and went down to the house of the Holy Unmercenary Healers in the middle of New Skete. Στη Νέα Σκήτη πήγαν πρώτα στο γεροθεοφύλακτο, στους Αγίους Αναργύρους, που είναι μέχρι σήμερα εκεί, αλλά ο γέροντας Ιωσήφ δεν μπορούσε να ζήσει σε έναν τόσο πολύ πυκνό κατοικημένο τόπο. Με τα δεδομένα της εποχής βέβαια πυκνό κατοικημένος. Και τότε, σε δυσκολία ανεβρισκόμενοι, ανεκάλυψαν τα καλυβάκια που ήταν πίσω από τον πύργο. Που δεν ήταν όπως είναι σήμερα βέβαια, τότε ήταν μικρά καλυβάκια. Και τα ζήτησαν από τη Μονή του Αγίου Παύλου, η οποία Μονή τα έδωσε προθήμως, και έτσι πήγαν εκεί και αναπαύτηκαν εκεί οι γεροντάδες μας. Και μετά βέβαια την κοίμηση του γέροντος Ιωσήφ, έχτισαν τα μεγάλα αυτά που είναι σήμερα. Restoring the buildings to make them habitable was especially painstaking. The old custom of the elder of not having anything of their own was more than ever a trouble for them. At first, Papa Haralabos lived in a shack next to the big elder, who was living in the house of St. John the Forerunner with Father Arsenios. Elder Joseph of Vatopedi lived in a shack a little further down towards the sea, while Papa Ephraim lived for about 2 years with Elder Theophylactos at the Unmercenary Healers. Then, later, after 1955, in today's house of the Annunciation. Ήταν πράγματι άνθρωπος που εγεύθυνε τα θεία, που έπασχε τα θεία. Γι' αυτό και μίλησε περί των θείων, και αυτό που διαβάζουμε και αισθανόμεθα πολλές φορές στην καρδιά μας, έτσι να έχει πυρ, να έχει ας πούμε, έτσι, έναν πόθο για το Θεό, να έχει δάκρυα κλπ. Είναι διότι αυτά τα γραφόμενα αυτού του ανθρώπου είναι χαριτωμένα. Διότι αυτός είναι λόγοι καρδίας, Χριστοφόρου καρδίας. But the consequences of the exhausting trials were becoming increasingly evident. His persistence in not relaxing his personal regime and the additional hardships of the moves completely wore him out. 2 serious illnesses, one directly after the other, brought his earthly life to an end. A few days before his repose, he wrote to a spiritual child. I wrote to you that the breathing difficulty was from my heart ailment. But in truth, underneath it, it's from God. Because when I was young, I strove voluntarily, but now we have to strive involuntarily in order to have a greater reward. I don't go out. I don't go anywhere. I shall die here with my fathers. On the 14th of August, 1959, he was preparing himself. On the day of the feast of Our Lady, the Mother of God, the Dormition,
He departed this life in order to pray for the whole world in the next. Και την ημέρα της κοιμήσεως της